Καλώς ορίσουμε εδώ στο στούντιο τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας από τον νομό Καρδίτσας, τον κύριο Κοτσέ. Καλησπέρα κύριε Βαθιώτη. Επιτρέπετε Και κύριε Κοτσέ να πάμε. Αιωνία η μνήμη της Φόβης Γεννηματά. 2 χρόνια κλείνει σήμερα. 2 χρόνια σήμερα. Από μια το... μεγάλη πολιτικό. Αείμνηστη με προσφορά. Είναι τόσο ωραίες εξελίξεις ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μπροστά και συνέδριο, αλλά έχει και ευρωεκλογές. Θέλω να μου πείτε όμως εσείς, αν βλέπετε ως Νέα Δημοκρατία κάποιο έλλειμμα αντιπολίτευσης από τη μία πλευρά και αν τρίβετε τα χέρια σας με όλες αυτές τις τριβές που υπάρχουν σήμερα στο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Βαθιώτη, παρακολουθούμε και εμείς με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον την περιδίνηση στην οποία έχει περιέλθει το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι αλήθεια ότι στη δημοκρατία ο ρόλος της αντιπολίτευσης είναι ουσιαστικός και επιβάλλεται να υπάρχει. Έχονται την άποψη ότι μια ισχυρή κυβέρνηση δεν έχει να φοβηθεί τίποτα από μια ισχυρή αντιπολίτευση. Τουναντίον, μια ισχυρή αντιπολίτευση αναγκάζει και την κυβέρνηση διαρκώς να γίνεται καλύτερη, να έχει μεγαλύτερη συνοχή, να αποκτά μεγαλύτερες ταχύτητες και να παράξει ακόμη μεγαλύτερο έργο. Βλέπετε έλλειμμα αντιπολίτευση σήμερα που μιλάμε, κύριε Κοτσέ, σε μια ζωντανή εκπομπή. Είμαστε 25 Οκτωβρίου. Βλέπετε έλλειμμα αντιπολίτευση, γιατί σε λίγο θα δούμε και τη δημοσκόπηση τη μία, την GPO. Προφανώς και υπάρχει, διότι από ό,τι διαφαίνεται και από ό,τι παρακολουθούμε διαρκώς και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλο το ενδιαφέρον της αξιωματικής αντιπολίτευσης έχει εστιαστεί στο εσωτερικό ζήτημα που έχει προκύψει. Μα μας λέτε ότι σας κάνουμε και σκληρή αντιπολίτευση. Δεν συνάδουν τα δύο και όλοι μας δεν ασχολούμαστε με τα εσωκομματικά μόνο. Ασκούμε αντιπολίτευση. Στα θεσμικά μας καθήκοντα αυτό κρίνεται. Σήμερα, για παράδειγμα, μίλησε ο Σωκράτης ο Φάμελος στο νομοσχέδιο για τον τουρισμό και έθεσε και άλλα ζητήματα. Πολλά άλλα, υποκλοπές κλπ. Κύριε Καλαματιανέ, εμείς ευχόμαστε να βρείτε γρήγορα το βηματισμό. Το γεγονός ότι τα μίντια ασχολούνται με τα εσωκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ δεν σημαίνει ότι δεν ασκούμε τα καθήκοντά μας. Είναι κάθε μέρα στα πρωινάδικα. Κάθε μέρα αυτό λέω. Ότι κάποιοι ασχολούνται μόνο με αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι ασχολούνται μόνο με αυτό. Εγώ να συμφωνήσω με αυτό που είπατε, κύριε Καλαματιανέ, ότι αυτού του είδους τα ζητήματα συζητούνται στο εσωτερικό των κομμάτων. Εκεί μπορεί να υπάρξει ιδεολογικό γρονθοκόπημα, αλλά προς τα έξω πρέπει να βγαίνει μια ενιαία γραμμή. Αυτό πρέπει να αναρωτηθείτε αν συμβαίνει στο κόμμα σας. Ασκούμε και κοινοβουλευτικό έλεγχο. Δεν έχετε παράπονο για το κοινοβουλευτικό έλεγχο που ασκούμε, αλλά και στην κοινωνία. Είναι δικό σας θέμα. Πραγματικά ευχόμαστε να βρείτε το συντομότερο δυνατό το βηματισμό σας. Η δημοκρατία έχει ανάγκη από μια δομημένη και ισχυρή αντιπολίτευση. Πάντως, συμφωνώ σε αυτό. Χρειάζεται ισχυρή αντιπολίτευση που διαμορφώνει και το επόμενο κυβερνητικό πρόγραμμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό θα το κρίνει ο λαός. Μέχρι στιγμής πάντως με τη δημοσκόπηση που λέει και ο κύριος Βαθιώτης που είδε σήμερα τα φώτα της δημοσιότητας, δεν διαφαίνεται κάτι. Θα τη δούμε σε λίγο, κύριε Κοτσέ, να τη σχολιάσουμε. Κύριε Κοτσέ, θέλω να πάμε στο εξής. Εσείς τώρα βλέπετε, από ό,τι κατάλαβα, ένα έλλειμμα αντιπολίτευση μετά τις εσωτερικές τριβές στο ΣΥΡΙΖΑ. Από την άλλη, τα προβλήματα της καθημερινότητας είναι πάρα πολλά. Εγώ βλέπω σαν αντίπαλό σας ουσιαστικά τη φύση, γιατί φύση ήταν ο αντίπαλός σας. Είδαμε τι έγινε με την οικογένεια Ντάνη. Ήταν μόνο η φύση. Αντιπαλεύει το σύνολο του φύση κόσμου. Και αστοχίες. Και ο λαός απέδωσε ευθύνες και στον πρώην Περιφερειάρχη, που δεν εκλέχθηκε τώρα, και στην κυβέρνηση βεβαίως. Είχατε την πολυτέλεια να μιλήσετε πάνω από 10 λεπτά. Αν θέλετε, αφήστε και εμένα να πω χρόνο, ο κύριος Βαθιώτης θα μας δώσει. Ναι, έτσι πιστεύω κι εγώ. Η φύση δημιουργεί προβλήματα όχι μόνο στην κυβέρνηση. Προφανώς και η κυβέρνηση αντιμετωπίζει αυτού του είδους τα ζητήματα. Δημιουργεί προβλήματα στο σύνολο του κόσμου, θα έλεγα. Ξέρετε, μιλούσαμε για κλιματική αλλαγή μέχρι πρότινος. μετά πήγαμε στην κλιματική κρίση, βιώνουμε όμως την κλιματική κατάρρευση. Εμείς ιδιαίτερα στη Θεσσαλία, μια ρογμή στη βιτρίνα της η Νέα Δημοκρατία όσον αφορά το αποτέλεσμα των αυτοδιοικητικών εκλογών και όσον αφορά το τι έγινε στη Θεσσαλία. Είχατε μια ρογμή στη βιτρίνα σας. Είναι αλήθεια ότι χάσαμε την περιφέρεια Θεσσαλίας. Όμως εδώ να και όχι μόνο. Αθήνα, την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Δύο μεγάλα κέντρα. Να σας σημειώσω όμως που προφανώς δημιουργούν και τις πολύ μεγάλες εντυπώσεις. Η μεγάλη εικόνα όμως ποια είναι, κύριε Βαθιώτη, ότι στο σύνολο των περιφερειών έχουμε κερδίσει τις 63 περιφέρειες με τους ανθρώπους που στηρίξαμε. Το 63% των περιφερειών από τις 13 έχουν περιέλθει σε χέρια φύλλα προσκύμενων προς τη Νέα Δημοκρατία. Αντάρτες. Ο ΣΥΡΙΖΑ φύλλα προσκύμενων από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορεί να υπέρεται ο ΣΥΡΙΖΑ για αυτούς τους τέσσερις. Δεν λέμε αυτό, αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ για τον μόνο που πιθανότατα να μπορεί να πει κάτι είναι για τη Θεσσαλία. Όπου στη Θεσσαλία όμως, σημειώνω, στο ΣΥΡΙΖΑ έχασε το Δήμο Λάρισσας, που ήταν δικός του.
Η περιφέρεια έστειλε μήνυμα όμως. Προφανώς. Και στην Αθήνα η περιφέρεια έστειλε μήνυμα. Αλλά εσείς μένετε στο μήνυμα του Δήμου Αθηναίων. Δεν μπορεί λοιπόν στην περιφέρεια Θεσσαλίας να μένετε στην περιφέρεια, αλλά στην Αττική να μην μένετε στον περιφερειακό. Δεν λέμε ότι κερδίσαμε. Και για να τελειώσω για το ρήγμα που είπατε, στο επίπεδο της τοπικής αυτοδιοίκησης, η Νέα Δημοκρατία στο σύνολο των Δήμων αύξησε τη δύναμή της. Προφανώς και υπήρξαν σε επίπεδο εντυπώσεων 3 άτυχα αποτελέσματα. Της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, της περιφέρειας Θεσσαλίας. Η μεγάλη εικόνα όμως, κύριε Βαθιώτη, είναι ότι η Νέα Δημοκρατία. Όχι, υπήρχαν κι αλλού. Υπήρχε με τον κύριο Τερπεκλή στα Ιόνια νησιά, υπήρχε με τον κύριο Στεφανή εκεί πέρα στο Βόρειο Αιγαίο. Προσκύμενος στη Νέα Δημοκρατία και προερχόμενος από τη Νέα Δημοκρατία, ξαναλέω. Δεν μπορεί ούτε τον κύριο Τερπεκλή, ούτε τον κύριο Αμανατίδη, ούτε τον κύριο Τοψίδη να τους προσετεριστεί κανένας άλλος. Πάμε λίγο, κύριε Κοτσέ, να σχολιάσουμε τον κύριο Καλαματιανό, να δούμε λίγο τη σημερινή, πριν από μία ώρα, είναι φρέσκα εδώ πέρα. Λοιπόν, είναι φρέσκες ειδήσεις. Λοιπόν, GPO, δημοσκόπηση, πάμε λοιπόν πρόθεση ψήφου. Βλέπουμε λοιπόν Νέα Δημοκρατία 36,6%, ΣΥΡΙΖΑ 12,9%, μία ανάσα πίσω το ΠΑΣΟΚ 11,9%, 8,5% το ΚΚΕ, 3,5% Σπαρτιάτες, 5,4% Ελληνική Λύση, 2,5% η Νίκη και 2,3% η Πλεύση Ελευθερίας. Να δούμε, αυτή είναι η κάρτα για την πρόθεση ψήφου. Να δούμε τώρα τον καταλληλότερο για πρωθυπουργό. Λοιπόν, καταλληλότερος για πρωθυπουργός. Κυριάκος Μητσοτάκης 48%, πέρασε μπροστά ο Ανδρουλάκης 13,8%, ο κύριος Κασσελάκης 12,1%, κανένας υπερτερεί των δύο 18,1%, δεν ξέρω, δεν απαντώ, 8%. Λοιπόν, κύριε Κοτσέ, από εσάς πρώτα. Πώς το σχολιάζετε αυτό, γιατί αυτό, ξέρετε τι μου θυμίζει, Δήμο Αθήνας. Μου θυμίζει αυτή η διαφορά, θα μας τα πει και ο κύριος Καλαματιανός, τις δημοσκοπήσεις στο Δήμο Αθήνας. Είχαμε τον κύριο Μπακογιάννη κοντά στο 40-41% και από εκεί πέρα είχαμε στο 13-14% τον κύριο Ζαχαριάδη και τον κύριο Δούκα. Κύριε Βαθιώτη, αυτή η δημοσκόπηση αποτυπώνει τι άποψη έχει η κοινωνία σήμερα για τα κόμματά μας. Και πείτε μου εσείς που βλέπετε τη ρογμή στο επίπεδο μετά από μια πολύ δύσκολη περίοδο, με πυρκαγιές, με πλημμύρες, με πολλά προβλήματα στην κοινωνία, η Νέα Δημοκρατία εξακολουθεί να παραμένει η μόνη, ξαναλέω για τρίτη φορά, αξιόπιστη, σοβαρή και αποτελεσματική πολιτική δύναμη, την οποία εμπιστεύονται οι Ελληνίδες και οι Έλληνες. Και ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο μόνος αξιόπιστος, σοβαρός, πολύ ενδιαφέρον. Όπως σας είπα πιο πριν, παρακολουθούμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τις εξελίξεις και στο επίπεδο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αλλά και στο σύνολο του πολιτικού σκηνικού, γιατί σήμερα είχαμε και μια άλλη εξέλιξη αναφορικά με την παραγγελία της εισαγγελέως του Αριού Πάγου για άρση της ασυλίας 11 βουλευτών των Σπαρτιατών, και αυτό είναι κάτι που μας ενδιαφέρει. Όμως, προσιλωμένοι και στοχοθετημένοι είμαστε απέναντι στα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ελληνική κοινωνία. Ποιο βλέπετε το πιο σημαντικό πρόβλημα που λέτε δεν έχω το μαγικό ραβδί να το λύσω, αλλά θα πάρω νέα μέτρα. Η ακρίβεια είναι ένα σοβαρό πρόβλημα. Όμως σε όλα αυτά που αναφέρατε πιο πριν, ξεχάσατε να αναφέρετε ότι η Ελλάδα, η χώρα μας, ανέκτησε πλέον επενδυτική βαθμίδα. Κάτι που επικύρωσε και ένας μεγάλος οίκος αξιολόγησης, Standard Poor's. Μα εγώ όμως, κύριε Κοτσέ, για να πάω και για την ακρίβεια, παλιότερα, ξέρετε, λέγαμε ότι είναι μια βραδιφλεγής βόμβα στα θεμέλια της κοινωνίας. Θεωρώ ότι αυτή η βόμβα έχει απασφαλίσει πλέον, αναφορικά με το δημογραφικό. Και εδώ θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε συνολικά ως πολιτικός κόσμος, κυβέρνηση, αντιπολίτευση, αλλά και το σύνολο της κοινωνίας μας με πολύ μεγάλη προσοχή. Πραγματικά η ακρίβεια είναι κάτι που ταλαιπωρεί την ελληνική κοινωνία. Θα πάρετε νέα μέτρα. Βεβαίως και έχουμε πάρει μέτρα, όπως είναι η αύξηση της αγοραστικής δύναμης. Έλεγχοι έχουν δημιουργηθεί, πρέπει να τους εντείνουμε, και είδατε τι είπε και ο Πρωθυπουργός προχθές στη συνέντευξή του αναφορικά με τις πολύ μεγάλες εταιρείες, ότι θα πρέπει να έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη αντιμετώπιση απέναντί τους, διότι η Ελλάδα δεν είναι ξέφραγο αμπέλι. Έχετε δύσκολος χειμώνας, είναι γεγονός. Αυτό είναι που μας προβληματίζει περισσότερο από όλα. Ακρίβεια, ενεργειακή κρίση. Πάμε σε ένα δύσκολο χειμώνα. Θα σας παραπέμψω στο ποιον εμπιστεύονται οι Ελληνίδες και οι Έλληνες να αντιμετωπίσει αυτόν τον δύσκολο χειμώνα. Σε αυτή τη χρονική στιγμή. Λοιπόν. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, την πολύ δύσκολη χρονική στιγμή και για την κοινωνία και για την Ελλάδα και για την ευρύτερη περιοχή μας, με δύο γεωπολιτικές κρίσεις τεράστιες, Ουκρανία, Ρωσία, Μεσανατολικό, όπου πραγματικά η Ελλάδα θα πρέπει να παραμείνει όρθια, η κυβέρνησή μας αποδεικνύεται στιβαρή, αποδεικνύεται αποτελεσματική και κυρίως την εμπιστεύονται
οι συμπολίτες μας, όπως εμπιστεύονται και τον Κυριάκο Μητσοτάκη, εν αντιθέσει με τα κόμματα της αντιπολίτευσης, είτε αξιωματικής είτε μη, που η δημοσκόπηση με πολύ μεγάλη ανάγκη, γιατί δεν εμπιστεύεται το ΣΥΡΙΖΑ η κοινωνία. Γιατί, όπως είπε ο κ. Καλαματιανός, πρέπει να διαμορφώσουν την ιδεολογική τους ταυτότητα. Δεν την έχουν βρει ακόμα. Δεν έχουν καταλάβει αν είναι αριστερό κόμμα, αν είναι κεντροδεξιό κόμμα, αν είναι κεντροαριστερό κόμμα. Το προηγούμενο συνέδριο. Έρχεται καινούριο συνέδριο. Και δεν τους εμπιστεύεται η κοινωνία. Η κοινωνία δεν μπορεί να περιμένει πότε θα έρθει το επόμενο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ για να διαμορφώσει άποψη, αντίληψη και κυρίως ιδεολογική ταυτότητα. Αντιπολίτευση και κάνουμε εκτός των άλλων, οι αριθμοί είναι αμήλικτοι για το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι κόμμα αξιωματικής αντιπολίτευσης 3 μήνες, έχει χάσει 5 μονάδες, αλληλοσπαράσσεται και προφανώς η κοινωνία βρίσκεται πολύ μακριά από αυτά που θέλει να πιστεύει ο ΣΥΡΙΖΑ. Τα ίδια έλεγε και προεκλογικά. Τα ίδια έλεγε και προεκλογικά και συνέβη το εξής πρωτοφανές στην ελληνική πολιτική σκηνή. Το κόμμα που κυβέρνησε να αυξάνει τα ποσοστά του και το κόμμα της αντιπολίτευσης να βυθίζεται δραματικά. Συνεχίστε έτσι. Πολύ καλά το πάτε. Μας βοηθάτε πάρα πολύ. Συνεχίστε έτσι. Βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας από τον νομό Καρδίτσας.